Δεν θα μπορούσα να φανταστώ καλύτερη αρχή για τον τρίτο χρόνο του καναλιού από το να ταξιδέψω σε ένα ελληνικό νησί για να οδηγήσω και να δοκιμάσω μία μηχανή και ένα αυτοκίνητο. Και αυτή την ευκαιρία μου την έδωσε μια τηλεοπτική εκπομπή, το Moto in Action, στο υπέροχο νησί της Λέσβου. Και ύστερα από μια μεγάλη περίοδο απραξίας λόγω του άσχημου χειμώνα, η ανυπομονησία και η αγωνία μου ήταν μεγάλη. Έτσι ντε, επιτέλους καλοκαίριασε ρε. Θα πάμε και καμιά βόλτα. Έχω ξεσυνηθίσει. Θα μας πατήσουν οι κενταλίκες. Λοιπόν, πάμε με το Moto in Action, με ένα Honda Civic και ένα Honda CB500X να κάνουμε βιντεάκια στη Μυτιλήνη. Δηλαδή, δεν. Πάμε. Απόγευμα Δευτέρα στο λιμάνι του Πειραιά και είχα μπροστά μου σχεδόν μία εβδομάδα για να γυρίσω το τρίτο μεγαλύτερο νησί του Αιγαίου. Το ταξίδι για τη Λέσβο διαρκεί περίπου 11 ώρες, αλλά έχοντας καμπίνα για τη βραδινή ξεκούραση, το μόνο που είχα στο μυαλό μου ήταν να χαλαρώσω και να απολαύσω τα υπέροχα χρώματα της θάλασσας. Το επόμενο πρωί φτάσαμε στη Μυτιλήνη. Η πρωτεύουσα του νησιού είναι το τελευταίο μέρος όμως που θα επισκεφτώ σε αυτό το ταξίδι, αφού η βάση μου για όλες τις ημέρες που θα είμαι στο νησί βρίσκεται στο άλλο άκρο, στην πανέμορφη και γραφική Μύθυμνα ή όπως την ξέρουν οι περισσότεροι Μόλιβο. Στο λιμάνι μας υποδέχτηκε ο Νικόλας, μέλος της λέσχης μοτοσυκλετιστών του νησιού ή αλλιώς Παλεμότ, τους οποίους και θα συναντούσαμε την επόμενη μέρα για να γνωρίσουμε από κοντά. Ώρα να οδηγήσουμε και να βρούμε καινούργια μέρη. Ξεκινήσαμε λοιπόν από τη Μυτιλήνη για τη Μύθυμνα, σε ένα δρόμο που διασχίζει κεντρικά σχεδόν όλο το νησί, μια διαδρομή περίπου 60 χιλιόμετρων. Η πρώτη εντύπωση από το νησί είναι μια πολύ όμορφη πόλη με πολλά διατηρητέα αρχοντικά και ένα μεγάλο παραλιακό μέτωπο, αλλά και ένα πολύ άνετο δρόμο με καλό ποιοτικά οδόστρωμα φεύγοντας προς το βόρειο τμήμα του νησιού. Μετά από λίγη ώρα τα σύννεφα είχαν μαζευτεί απειλητικά και σε ένα από τα τελευταία ξεσπάσματα του καιρού για την εποχή ξεκίνησε μια δυνατή μπόρα, χαρακτηριστικό γνώρισμα των ταξιδιών. Ευτυχώς αυτό δεν κράτησε για πολύ και έτσι βρήκα την ευκαιρία να δοκιμάσω λίγο τη μηχανή που μας παραχώρησε η Honda σε ένα δρόμο που δείχνει να φτιάχτηκε για μηχανές. Μετά από περίπου μία ώρα οδήγησης στο πολύ καλό οδικό δίκτυο του νησιού, φτάσαμε στη Μύθυμνα, πάνω από την οποία δεσπόζει το παλιό φρούριο. Η εικόνα του οικισμού στην τελευταία στροφή του κεντρικού δρόμου αποδεικνύει γιατί θεωρείται από τα πιο όμορφα μέρη στο νησί. Αλλά πριν περπατήσω ανάμεσα στα πετρόχτιστα κτίρια και τα στενά του σοκάκια, έπρεπε πρώτα να αφήσω τα πράγματα στο ξενοδοχείο. Κάνοντας ένα μικρό διάλειμμα για ξεκούραση, βρήκα την ευκαιρία να χαλαρώσω λίγο στην παραλία μπροστά από το ξενοδοχείο, μία από τις πολλές που έχει το νησί. Και είναι τόσες πολλές που κάποιος ίσως δυσκολευτεί να επιλέξει τελικά πού θα κάνει το μπάνιο του. Με περίπου 350 χιλιόμετρα ακτογραμμής δεν νομίζω ότι είναι δυνατόν να μην βρει κάποιος μια παραλία που να του αρέσει. Υπάρχει για παράδειγμα παραλία Βατερών που είναι η πιο μεγάλη, με μήκος περίπου στα 9 χιλιόμετρα και ψηλή άμμο. Η παραλία της Άντισσας, της Ιγριού, της Ερεσού που έχουν τα κρυστάλλινα νερά. Η παραλία του Πλωμαρίου, Καλονής, η παραλία στο Μόλιβο και είναι άλλες τόσες. Οπότε, ό,τι γούστο και να έχετε, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα βρείτε αυτό που ψάχνετε. Με την πρώτη ευκαιρία ανέβηκα στη μηχανή και αποφάσισα να επισκεφθώ το Μόλιβο για να πάρω μια γεύση από το μεσαιωνικό στυλ και την ατμόσφαιρα που αποπνέει αυτό το μέρος. Ο χρόνος μου ήταν αρκετά περιορισμένος για περιήγηση, οπότε αρκέστηκα στα αυτονόητα. Ξεκίνησα από το λιμάνι, εκεί που αράζουν οι ντόπιοι τα ψαροκάικα και τις βάρκες τους, και οι τουρίστες μπορούν να απολαύσουν τον καφέ τους σε καφετέριες δίπλα στο κύμα, ανάμεσα σε έντονα χρωματισμένα σπίτια. Αποφάσισα να ανέβω μέχρι το κάστρο, χρησιμοποιώντας όμως μια εναλλακτική διαδρομή με αρκετά σκαλιά ανάμεσα σε αυλές των σπιτιών, σε γραφικά σοκάκια γεμάτα χρώματα και λουλούδια και σε καταστήματα που πουλάνε αναμνηστικά και τοπικά προϊόντα. Σύντομα έφτασα στην κορυφή του λόφου, σε μία από τις 3 εισόδους του κάστρου. Το κάστρο του Μολύβου είναι το δεύτερο σε σημασία και μέγεθος στο νησί. Η είσοδος κοστίζει μόλις 2 ευρώ και η θέα που σου προσφέρεται είναι τουλάχιστον εκπληκτική.
Φεύγοντας από τη Μύθυμνα, ο επόμενος προγραμματισμένος προορισμός μας ήταν η σκάλα Σικαμηναίας, η Σικαμιά, όπως τη λένε οι ντόπιοι, το χωριό ενός από τους μεγαλύτερους συγγραφείς της Ελλάδας, του Στρατή Μυριβίλη. Μόνο που αυτή τη φορά θα οδηγήσω κάτι άλλο. Καλά, όχι ότι με χαλάει κι αυτό. Ωραίο. Honda Civic τελευταίας γενιάς, το 1600 diesel. Για μένα είναι πάρα πολύ όμορφο αυτοκίνητο. Τούμπανο. Οι πρώτες εντυπώσεις από το νησί είναι πάρα πολύ καλές, είναι πάρα πολύ θετικές. Και από τους ανθρώπους, βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι είναι ευχάριστοι όταν σου μιλάνε, ανοιχτοί άνθρωποι. Η κουζίνα είναι εξαιρετική πραγματικά, έχει πάρα πολύ ωραία φαγητά εδώ παιδιά. Εντάξει, δεν μιλάμε μόνο για τα γνωστά αλατοτήρια και σαρδέλες και τα σχετικά. Μιλάμε για κουζίνα όμορφη, κουζίνα γευστική. Είσαι σε ένα περιβάλλον με πολύ ωραίο φαγητό, προφανώς με καλή παρέα για να πας με τους φίλους σου. Καλή φάση. Δεν φτάνει που έχει τόσο ροπή ο κινητήρας. Στρίβει σαν το διάολο! Α! Ελάτε να τα πάρετε! Α! Αν αυτό είναι έτσι, δεν μπορώ να φανταστώ το Type R πως είναι. Και φτάσαμε στη Σικαμιά. Θέλω κι άλλο. Η αλήθεια είναι πως το τοπίο μοιάζει σε ελληνιακό. Και είναι επίσης γνωστή γιατί ήταν παλιά κάτι. Εγκεφαλικό από τον ήλιο έχω πάθει ρε.